Σε όλους, είμαστε από τους προσκόπους εδώ του τοπικού συστήματος Αλεξάνδρειας. Σήμερα σε συνεργασία με την εκκλησία μας είχαμε τις δραστηριότητες του περιβάλλοντος, 5 δραστηριότητες που είχαν σχέση με το περιβάλλον. Οι σταθμοί που είχαμε ήταν πρώτα η ενημέρωση σε ένα προτζέκτορα μέσα στο επισκοπείο. Η δεύτερη ήταν κάποια παιχνίδια κινητικά με σταυρόλεξα και με ζώα. Η τρίτη δράση μας ήταν εδώ ένα φιδάκι που είχε σχέση με το περιβάλλον και τα παιδιά παίξανε. Η τέταρτη ήταν εδώ με το αλεξίπτωτο της πλαγιάς, που τα παιδιά συμμετείχαν όσα μπόρεσαν βέβαια να συμμετέχουν εδώ, και η πέμπτη και τελευταία μας δραστηριότητα, σταθμός, ήταν εδώ με τις φωλιές, την κατασκευή των φωλιών. Η συνεργασία μας και η συμμετοχή των παιδιών ήταν αρκετά καλή. Μπορώ να πω ότι μείναν όλα ευχαριστημένα. Βέβαια